Νομίζω εντάξει. Is the video working? Yeah. So you found it out? Okay. Yeah. Εδώ, όπως το σημαδέψαμε με το άλλο. Και κοίταξε τα πέτρα σου. Με να σηκώνονται απάνω με τίποτα. Πάντως πίσω και... Εντάξει, έναν κουμπί θα κουμπώνεις. I'm recording all the Greek language as well. Αλλά το έβαλα την καρφίτσα για να δω η πίκτσα καθαρή. Ο κολλάρος μας είναι μια χαρά. Πάντως πίσω που κάποτε έκανες κομπρέ είναι... Και πίσω ας το δει. Φέρε έναν καθρέφτη, πώς θα το δει ο άνθρωπος. Με μότο... Όχι, είναι μια χαρά. Το μανίκι θα μπει. Go ahead. Don't. You cannot show him on the video. I will. Yeah. Show him the back. He wants to see the back. Yeah. One. Person. Είναι κάπτατο, δεν είναι. Ναι, κάπτατο. Το ξέρω πως είναι κάπτατο, γιατί έχω ένα ίντζαν πίσω. Έχω ένα ίντζαν movements. Yes. Looks lovely, Nicola. Oh yeah, it's fantastic. Show him the back, please, Yeah. person. Yeah. I'll just finish the video first. Yeah. And show the back. Yeah.